πολύ καλά την κάνει. Ας καλέσουμε όμως αμέσως την απονομή στο βάθρο. Όχι ακόμα, είμαστε απασχολημένοι με το φλωράρι σκέ. Εάν επιμείνετε σε λίγο θα μείνει με το ρολόι του μόνο. Άλλη μια πόρτα. Αυτά είναι. Το σοου συνεχίζεται. Φλωράρι σκέ. Να αφήσουμε να έχει κάτι, να φοράει κάτι. Δεν το χρειαστεί για να βγει από την πίστα. Όχι, επιμένει, συνεχίζει. Κομματάκι εκεί. Αυτά είναι λοιπόν, αυτό ήταν το υπερθέαμα του Monster Energy Athens Supercoast. Περνάμε στην απονομή πολύ γρήγορα. Να καλέσουμε πάνω τους μεγάλους πρωταγωνιστές. Weston Bike, να! Παναγιώτης Κουζής, πρώτος Έλληνας.